είμαστε εδώ, μας αρέσει πολύ. Είναι βίντεο. Λοιπόν, θα θέλαμε, αν είναι να μας πείτε δύο λόγια για το πάρκο. Εδώ η κοπέλα με το πράσινο έχει ένα πολύ ωραίο πορτοκαλί να πίνω. Γιώργο, ελάτε λίγο και εδώ που έχουμε λίγο καλύτερο φωσμό. Ωραία. Εδώ στην κυρία. Βεβαίως. 20 Αυγούστου, μόλις τελειώσαμε την παράσταση του έργου Ramona Travel, η γη της καλοσύνης της Γλυκερίας Βασδέκη, μια παραγωγή της ομάδας Ζούτε Καν, σε σκηνοθεσία του Γιάννη Σκουλέτη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για το γεγονός ότι παίξαμε σε αυτό το υπέροχο θέατρο. Για μένα προσωπικά είναι η δεύτερη φορά που παίζω εδώ. Μετά το 2012, όπου είχα παίξει την Κλειτεμνίστρα στην Ιφηγένεια Ναυλίδη του Ευρυπίδη. Μεγάλη χαρά το να είμαι σε αυτό το χώρο, σε αυτό το πανέμορφο θέατρο, το λαξεμένο στην πέτρα, με τη θάλασσα να βλέπουν θεατές και τα δρόμενα και στο φόντο τη θάλασσα, σε αυτό το υπέροχο πάρκο. Θερμά συγχαρητήρια στους ανθρώπους που το φροντίζουν, στους διοργανωτές, βεβαίως στην κυρία Ελισάβετ Παπαζόη για το φεστιβάλ και για το γεγονός ότι δίνουν τόση μεγάλη σημασία στον πολιτισμό και στην προώθηση του πολιτισμού, ώστε να φτάνουν τα έργα τέχνης στο κοινό και στους κατοίκους εδώ της Πάρου, αλλά και στους ανθρώπους που μέσα στις διακοπές τους έχουν την ευκαιρία να δουν και κάποιες παραστάσεις, να έρθουν να δουν συναυλίες και όλα αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία και μακάρι να ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ σε αυτό το υπέροχο μέρος με αυτή την φανταστική ενέργεια. Ευχαριστούμε πολύ.